Εδώ είμαστε στο νησί της Μαργαρίτας. Πολύ όμορφο μέρος. Χαμός γίνεται εδώ βέβαια. Είναι Σάββατο σήμερα, έχει και ζέστη. Και έχει έρθει όλη η Βουδαπέστη για να κάνει μπάνιο εδώ στις μεγάλες πισίνες. Και πολύ όμορφα, πολύ πράσινο γύρω γύρω. Θα κάνουμε έτσι μια βόλτα να το δούμε. Για μπάνιο δεν είναι να κάνουμε εκεί μαζί με χιλιάδες κόσμο σε μια πισίνα, όσο μεγάλη και να είναι. Προτιμούμε τις ελληνικές θάλασσες. Στη Μαργαρίτα ήταν κάποια κόρη ενός ηγεμόνα, ο οποίος έκανε ένα τάμα, λέει, για να σταματήσει τις λαιλασίες που γινόταν από τους Οθωμανούς τότε, και το τάμα ήταν να γίνει μοναχή η κόρη του, η Μαργαρίτα, και όντως έτσι έγινε. Μετά την κάνανε Αγία και κάπου εδώ στο νησάκι υπάρχει και ο τάφος της και το μοναστήρι που ζούσε. Και αυτά είναι τα ερείπια από το μοναστήρι της Μαργαρίτας. Εν τω μεταξύ μπουμπουνάει τώρα λίγο. Να, εδώ είναι και ο τάφος της. Εδώ μεταξύ είναι χιλιάδες κόσμος και τώρα μάλλον κλείνουν τα λουτρά και είναι μιλιούνια εδώ, ούτε να μπει στο λεωφορείο δεν χωράς, οπότε το κόψαμε με τα πόδια. Λίγο περίεργο να κάνεις μπάνιο με τόσο κόσμο μαζί, όσο μεγάλη και να είναι η πισίνα. Εμείς στην Ελλάδα έχουμε συνηθίσει αλλιώς με τη θαλασσίτσα μας.
Έχει και κάποια ποδηλατάκια έτσι με 4 ρόδες που μπορείς να κάνεις το γύρο του νησιού. Και τώρα φεύγουμε με τα πόδια, περνάμε τη γέφυρα γιατί έχει πολύ κόσμο στο 26, το λεωφορείο που φεύγουν όλοι και ο καιρός έχει αλλάξει απότομα. Και μια απογευματινή βόλτα εδώ, έχει πολλά μαγαζάκια, έχει πολλά ξενοδοχεία και έχει πολλά φαγάδικα έτσι, διάφορα μεξικάνικα, τουρκικά, ελληνικά και επίσης έχει και πολλά μασατζίδικα. Ταϊλανδέζικο μασάζ εδώ, πάρα πολλά τέτοια μαγαζάκια και καφετέριες βέβαια. Πιτσαρία εδώ, σε κομματάκι, ένα κομματάκι πίτσα. Τίποτα. 2 ευρώ έχει, καλά. Τουριστικές τιμές εδώ. Εδώ χάμπουργκερ. Ready? Let's go. Ναι, θα έρθω να πιω μια μπύρα εδώ, δεν γίνεται. Είναι ωραία, έχει πάρα πολύ κόσμο. Μια τελείωτη στοά εδώ πέρα με μαγαζιά έτσι, με καφετέριες, με και μπαρ βλέπω ακόμα. Μπυραρίες, καραόκι. Ωραία, θα έρθω να τραγουδήσω. Ready? Let's go. Και εδώ είναι η Εβραϊκή Συναγωγή της Βουδαπέστης, πολύ γνωστό για αυτό το κτίριο, πολύ μεγάλο. Νομίζω είναι μεγαλύτερη της Ευρώπης από ό,τι λένε. Και για να μπεις μέσα θέλει εισιτήριο, το οποίο είναι πανάκριβο κι αυτό.